Πάει μέσα για τις καρδιές. Τρέχα, Μπάμπη. Δεν το προλαβαίνεις. Α, το προλαβαίνεις, Μπάμπη. Τρέχα, πέρα. Μέσα καρδιές, πρέπει να πήγε ψηλά στον επιστροφό της καρδιές. Εκεί που βγήκε ο Σάκης αριστερά έκανε. Μπορεί να πάει εκεί πέρα για το πουτάμι. Βυσάρι, φεύγα κι εσύ πέρα, Βυσάρι, φύγει πέρα. Να το, στο όργο του κουτσιβέτα. Μπάμπη, φεύγα. Σάκη, μην πας τόσο πάνω, μη γυρίσεις πίσω του γρούνι, Σάκη. Σάκη, στο δικό σου είναι μέσα στο χωράφι. Πίσω, Μπάμπη. Σάκη, έλα πιο κάτω, Σάκη, έλα πιο κάτω γρήγορα στον επόμενο το δρόμο, στο γρασί του κουτσιβέτα. Άρα, Μπάμπη, κατέβα από τα αμάξια που πίσω είναι, Μπάμπη. Σάκη, φεύγα πέρα. Βγαίνει για την πουμόνα της Στέφου Σιαμπάνη, Σάκη, λίγο πιο εκεί. Θα περάσει πέρα για τον κούφολο. Φεύγα, Σάκη, φεύγα. Θα το προλάβει ο Σάκης, τρέχα, Σάκη, το βλέπεις. Βυσάρι, πού είσαι εσύ, Βυσάρι, φεύγα πέρα. Σπύρο κι εσείς, ελάτε εδώ. Θα πάει πέρα για τον κούφολο. Βυσάρι, ανέβα πάνω αυτού, σταμάτα αυτού. Τρέχα λίγο, Βυσάρι, τρέχα λίγο και κάνει αριστερά στο δρόμο πέρα. Αυτό το βλέπεις μέσα στο γρασίδι. Τρέχα πάνω στο δρόμο, τρέχα πέρα στο δρόμο. Τρέχα κι άλλο πέρα, Βυσάρι, τρέχα πέρα, θα βγει μπροστά, τρέχα. Τσάκια στα δυο.